Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα να βρίσκομαι ανάμεσα σε συναγωνιστές, συντρόφους, συντρόφισσες, φίλους και φίλες, σε πρόσωπα οικεία, γιατί πορευθήκαμε μαζί εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε έναν κοινό αγώνα ενάντια στις ανισότητες, στην κοινωνική αδικία, σε έναν κοινό αγώνα ενάντια στη λιτότητα, σε έναν κοινό αγώνα για μια Ευρώπη δημοκρατική, για μια Ευρώπη της κοινωνικής αλληλεγγύης. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου να χαιρετίζω το Διεθνές αυτό συνέδριο της Ευρωπαϊκής Αριστεράς σε μια ιδιαίτερη στιγμή, σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή και για την αριστερά, αλλά και για την ίδια την Ευρώπη. Σε μια συγκυρία, επιτρέψτε μου να πω, που οι αξίες και οι ιδέες της αριστεράς στην Ευρώπη είτε θα ανακτήσουν την ηγεμονία, είτε θα κυριαρχήσει ο φόβος, οι δυνάμεις του μίσους, οι δυνάμεις που τροφοδοτούνται από το φόβο. Και αυτό που λέω δεν είναι ένα σχήμα λόγου. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, κυρίως στην Ευρώπη αλλά και διεθνώς, κυριάρχησαν ιδέες και αξίες που βρίσκονται στον πυρήνα του ιδεολογικού φορτίου της αριστεράς. Η αλληλεγγύη, η ισότητα, η δικαιοσύνη, η δημοκρατία, η παγκόσμια ειρήνη. Και απ' άκρης άκρης ολόκληρο τον κόσμο, κάτω από την ηγεμονία αυτών των ιδεών, είχαμε κινήματα, είχαμε λαϊκές εξεγέρσεις, είχαμε κοινωνικούς αγώνες και μεγάλες δημοκρατικές κατακτήσεις. Ιδιαίτερα στην Ευρώπη, κάτω από την ιδεολογική ηγεμονία αυτών των αξιών, οικοδομήθηκε αυτό που σήμερα ονομάζουμε ευρωπαϊκό κεκτημένο, που δεν είναι άλλο από ένα ισχυρό κράτος δικαίου και από ένα αξιόπιστο κοινωνικό κράτος. Όλες αυτές οι κατακτήσεις όμως άρχισαν σιγά σιγά να αμφισβητούνται από την επέλαση του νεοφιλελευθερισμού από τα τέλη του προηγούμενου αιώνα και από την καθιέρωση μιας μονόδρομης λογικής στην παγκόσμια οικονομία και στην παγκόσμια διακυβέρνηση. Της αντίληψης ότι το νεοφιλελεύθερο μοντέλο διακυβέρνησης, οικονομικής και πολιτικής, είναι μονόδρομος. Και σήμερα βιώνουμε ακριβώς τις συνέπειες αυτής της ραγδαίας οπισθοχώρησης των προοδευτικών αξιών σε διεθνές επίπεδο. Και ξέρετε, τις συνέπειες δεν τις βλέπουμε πια μόνο στην οικονομία. Ή για να το πω καλύτερα, οι συνέπειες στην οικονομία δημιουργούν επιπτώσεις σε όλα τα πεδία της κοινωνικής και πολιτικής ζωής. Η ακραία φτώχεια, οι μεγάλες ανισότητες γεννούν το έδαφος για να καλλιεργηθεί πλάι στην ηγεμονία των νεοφιλελεύθερων ιδεών μια νέα, ακόμα χειρότερη ηγεμονία και ακόμα πιο απειλητική. Η ηγεμονία της ιδεολογίας του φόβου και του μίσους. Και ξέρετε, αυτός ο κίνδυνος δεν αφορά μονάχα την Ευρώπη. Αφορά το σύνολο του πλανήτη. Πείτε μου, ποιος από εσάς θα πίστευε πριν από λίγους μήνες ότι σήμερα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής το φαβορεί για να πάρει το χρήσμα για υποψήφιος πρόεδρος από την πλευρά των Ρεπουμπλικανών θα ήταν ο κύριος Τραμπ. Και βεβαίως, με όλα όσα σηματοδοτεί αυτή η υποψηφιότητα και οι ιδέες που εκπροσωπεί και η απήχηση που βρίσκουν και η απειλή του να είναι πιθανός και πρόεδρος, ελπίζω να μην μας βρει και αυτό το κακό, της ηγεμονεύουσας δύναμης χώρας στον πλανήτη.
Πρέπει λοιπόν να αναρωτηθούμε. Πρέπει να αναρωτηθούμε τι είναι αυτό που οδηγεί μαζικά λαϊκά στρώματα στην ιδεολογία του μίσους απέναντι στο διαφορετικό. Τι είναι αυτό που γεμίζει τις εκλογικές δεξαμενές της ακροδεξιάς στην Ευρώπη των μεγάλων κοινωνικών και δημοκρατικών κατακτήσεων, ιδιαίτερα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και νομίζω ότι η απάντηση είναι μία, ο φόβος είναι αυτό που οδηγεί μαζικά τα λαϊκά στρώματα στις δεξαμενές της ακροδεξιάς. Και ποιος έχει τροφοδοτήσει και καλλιεργήσει αυτό το φόβο? Αυτό το φόβο τον έχει τροφοδοτήσει και καλλιεργήσει η απόλυτη παράδοση της πολιτικής ηγεσίας και διακυβέρνησης σε παγκόσμιο επίπεδο στις αγορές. Και η απόλυτη επικράτηση των νεοφιλελεύθερων μοντέλων στο πεδίο της οικονομίας. Διότι αυτή η επικράτηση είναι που δημιουργεί συνθήκες μεγάλων κοινωνικών ανισοτήτων, συνθήκες ανασφάλειας και φόβου για ευρύτερα λαϊκά στρώματα. Να λοιπόν που ο καταλύτης της ακροδεξιάς και του αντιευρωπαϊσμού στην Ευρώπη δεν είναι η αριστερά που αγωνίζεται εδώ και χρόνια ενάντια στις πολιτικές της λιτότητας, αλλά ο καταλύτης είναι οι ίδιες οι πολιτικές της λιτότητας. Γι' αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε, όπως είπε πριν και ο συντονιστής της εκδήλωσης, ο Γιάννης Ομπουρνούς, όπως νομίζω άκουσα να λέει, ότι έχουμε ιστορικό χρέος. Πράγματι, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι βρισκόμαστε σε μια ιστορική καμπή και έχουμε ιστορικό χρέος ως αριστερά, ως ευρωπαϊκή αριστερά. Ευρύτερα θα έλεγα ότι είναι το ιστορικό χρέος των εν γέννη προοδευτικών δυνάμεων στην Ευρώπη, να συνειδητοποιήσουμε πόσο κρίσιμο είναι να δώσουμε τη μάχη για την ανάκτηση της ηγεμονίας των ιδεών της αριστεράς. Για την ανάκτηση της ελπίδας απέναντι στο φόβο, του ανθρωπισμού ενάντια στο μίσος, της δημοκρατίας ενάντια στη σκοτεινή Ευρώπη του αυταρχισμού, της ακροδεξιάς και των νεοναζί. Ο αγώνας μας για την αλλαγή στην Ευρώπη, ο αγώνας μας ενάντια στη λιτότητα και στον νεοφιλελευθερισμό, ο αγώνας μας για την υπεράσπιση της δημοκρατίας και των κοινωνικών δικαιωμάτων είναι σήμερα επίκαιρος περισσότερο από ποτέ. Γιατί σήμερα είναι που η Ευρώπη κινείται πραγματικά κυριολεκτικά στην κόψη του ξεραφιού. Βιώνουμε μία τριπλή κρίση, κρίση οικονομική, που παρά το ότι έχουν περάσει σχεδόν 7 χρόνια από τότε που ξεκίνησε, μεταδόθηκε ταχύτατα από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, παραμένει και όχι μόνο στην Ελλάδα. Και κυρίως παραμένουν οι επιπτώσεις που έχει δημιουργήσει, η διεύρυνση των κοινωνικών ανισοτήτων. Κρίση βεβαίως προσφυγική και βλέπουμε ότι η Ευρώπη σήμερα είναι αντιμέτωπη με τη μεγαλύτερη μετακίνηση πληθυσμού μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αλλά προσέξτε, είναι αντιμέτωπη και με τις συνέπειες δικών της και δικών της μάλλον επιλογών και επεμβάσεων σε χώρες και λαούς της Μέσης Ανατολής, και αυτό είναι ίσως το καινούριο στοιχείο. Διότι μέχρι πρότινος οι συνέπειες αυτών των επεμβάσεων, παράλογων, αλόγιστων επεμβάσεων, αφορούσαν τους λαούς, τις περιοχές, τα κράτη, τη γύρω περιοχή. Σήμερα για πρώτη φορά οι συνέπειες ακουμπούν την καρδιά της Ευρώπης, διότι η προσφυγική ροή μετακινείται με ταχύτητα στην καρδιά της Ευρώπης. Και η τρίτη βέβαια παράλληλη κρίση, η κρίση ασφάλειας, που γενικεύεται και εξαιτίας του γεγονότος ότι υποτιμήθηκε το γεγονός της ανάπτυξης των ακραίων εξτρεμιστικών, φονταμενταλιστικών κινημάτων
στην περιοχή των μεγάλων διεθνών επεμβάσεων στη Μέση Ανατολή και αναφέρομαι στη ραγδαία εξάπλωση του ακραίου θρησκευτικού φανατισμού του ISIS και των τρομοκρατικών ενεργειών του. Θα έλεγα λοιπόν ότι στα πλαίσια αυτής της τριπλής κρίσης η Ευρώπη περνάει σήμερα ένα σοκ. Και θα έλεγα ότι η κρίση αυτή παίρνει χαρακτηριστικά δομικής υπαρξιακής κρίσης και αντιμετωπίζεται από τις κυρίαρχες δυνάμεις στην Ευρώπη σήμερα όχι με βάση την ορθή λογική, αλλά θα έλεγα με αντανακλαστικά που φανερώνουν έναν νευρικό κλονισμό και έναν πολιτικό πανικό. Διότι αναρωτηθείτε, η Ευρώπη των 500 εκατομμυρίων πολιτών, τόσο είναι ο πληθυσμός της Ευρώπης, δεν έχει τη δυνατότητα να εντάξει και μάλιστα σε χώρες που έχουν δομικά τη δυνατότητα να εντάξουν στον κοινωνικό και παραγωγικό τους ιστό 1 εκατομμύριο ή 2 εκατομμύρια πρόσφυγες από χώρες που έχουν πληγεί. Σκεφτείτε πόσο παράλογο είναι αυτό. Και σκεφτείτε πόσο παράλογο είναι κανείς να λέει ότι υπερασπίζεται όλα αυτά τα χρόνια την Ευρώπη που είναι ανοιχτή στην κίνηση των κεφαλαίων και στην απρόσκοπτη λειτουργία των κανόνων της αγοράς και όμως σήμερα κλείνει τα σύνορα σε ανθρώπους που ψάχνουν να ζητήσουν μια καλύτερη ζωή. Και βέβαια κάποιοι λένε, μα πώς είναι δυνατόν να αντέξουν ορισμένες μόνο χώρες της Ευρώπης αυτό το βάρος. Όμως για αναλογιστείτε, ποιος είναι ο λόγος που κάνει εκατομμύρια ανθρώπους κατατρεγμένους και κυνηγημένους ακριβώς επειδή τα σπίτια τους καταστρέφονται από βομβαρδισμούς και από τρομοκρατικές επιθέσεις. Τι είναι αυτό που τους κάνει να σπέβδουν και να θέλουν να πλησιάσουν κυρίως την Γερμανία, τη χώρα της ΚΑ. Και γιατί άραγε δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα. Είμαι βέβαιος ότι αν ήταν θέμα επιλογής θα ήθελα να μείνουν στην Ελλάδα. Διότι έχει πολύ καλύτερο κλίμα από την χώρα της ΚΑ. Όμως η Ελλάδα πριν από την κρίση το 2009 είχε ανεργία 7,4% και η Γερμανία 7,2%. Σήμερα, 6 χρόνια μετά, η Ελλάδα έχει ανεργία 25% και η Γερμανία 4%. Μειώθηκε 3% η ανεργία στη Γερμανία τα χρόνια της κρίσης και αυξήθηκε σχεδόν 20 μονάδες στην Ελλάδα. Βρισκόμαστε λοιπόν ενώπιον μιας πολύπλευρης κρίσης που παίρνει χαρακτηριστικά νευρικής κρίσης εξαιτίας ακριβώς της αδυναμίας των πολιτικών δυνάμεων που σήμερα έχουν την ηγεμονία στην Ευρώπη να αντιμετωπίσουν το τέρας που εξέθρεψαν. Και το τέρας που εξέθρεψαν δεν είναι άλλο από τα κινήματα του μίσους, της ακροδεξιάς και του λαϊκισμού. Αυτός είναι ο λόγος που σήμερα κλείνουν τα σύνορα με μονομερείς ενέργειες. Αυτός είναι ο λόγος που αρνούνται να εντάξουν στον παραγωγικό ιστό οικονομιών που έχουν τη δυνατότητα να το πράξουν και μέσω μακροπρόθεσμα θα είχαν πολύ μεγάλα ωφέλη αντιμετωπίζοντας και το δημογραφικό πρόβλημα. Ο λόγος είναι το τέρας που εξέθρεψαν και σήμερα απειλεί να φάει την ίδια την Ευρώπη. Είναι νομίζω πια ξεκάθαρο ότι ο τρόπος με τον οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση διαχειρίζεται την οικονομική και την προσφυγική κρίση θα προσδιορίσει όχι μόνο τη μορφή και την πολιτική κατεύθυνση της Ευρώπης, όπως λέγαμε μέχρι σήμερα, αλλά και την ίδια την βιωσιμότητά της ως συλλογικού εγχειρήματος. Και η μέχρι σήμερα διαχείριση και των δύο αυτών κρίσεων από το ευρωπαϊκό πολιτικό κατεστημένο και της οικονομικής και της προσφυγικής απλά επιβεβαιώνει τους χειρότερους φόβους μας
για την προοπτική της Ενωμένης Ευρώπης. Γιατί η Ευρώπη σήμερα συνθλίβεται στις μιλόπετρες της λιτότητας και των κλειστών συνόρων. Και γιατί είναι ακριβώς αυτή η νεοφιλελεύθερη Ευρώπη της λιτότητας και της ανασφάλειας, της μαζικής ανεργίας, της φτώχειας και των ανισοτήτων, η διαιρεμένη Ευρώπη ανάμεσα σε βορρά και νότο, σε κέντρο και περιφέρεια, που διαμόρφωσε αυτό το έδαφος, το γόνιμο έδαφος για την ακροδεξιά και για τον ευρωσκεπτικισμό. Χθες στις Βρυξέλλες, μετά από αρκετούς μήνες άκαρπων και άγωνων συσκέψεων, μετά από μια σειρά άγωνων συνεδριάσεων, έγινε ένα πρώτο δειλό βήμα στην κατεύθυνση μιας απόφασης που θα αντιμετωπίζει συλλογικά, με ευρωπαϊκό τρόπο, μια κρίση που δεν αφορά μόνο τις χώρες προέλευσης και προορισμού, μιας κρίσης που αφορά ολόκληρη την Ευρώπη, ίσως θα έλεγε κανείς το διεθνές πλαίσιο συνολικά. Καταλήξαμε σε μια συμφωνία ενιαίας αντιμετώπισης της προσφυγικής κρίσης, θα έλεγα λαμβανωμένων υπόψη των συσχετισμών και των δυσμενών συνθήκων, καταλήξαμε σε μια θετική συμφωνία, μετά όμως το αρνητικό τετελεσμένο που είχε διαμορφώσει το κλείσιμο του Δυτικού Βαλκανικού Διαδρόμου από μονομερείς ενέργειες. Και η πρωτοβουλία αυτή ορισμένων κρατών της Βαλκανικής Διαδρομής νομίζω ότι παραμένει μια πολιτικά και ηθικά απαράδεκτη υποχώρηση στον ακροδεξιό λαϊκισμό. Και θέλω για άλλη μια φορά να κάνω ιδιαίτερη μνήμα και στο γεγονός ότι και προοδευτικές δυνάμεις, δυνάμεις στον ευρύτερο χώρο, τον προοδευτικό, της σοσιαλδημοκρατίας, υποχωρούν μπροστά στην απειλή των δημοσκοπήσεων και των επερχόμενων εκλογικών αναμετρήσεων, στην ακραία λαϊκιστική ρητορική των δυνάμεων της ακροδεξιάς στις χώρες τους. Και αυτή η υποχώρηση που γίνεται στο όνομα της δημοσκοπικής και εκλογικής παρεμπόδισης αυτών των δυνάμεων, στην πραγματικότητα δίνει τροφή και έδαφος αυτές τις δυνάμεις. Διότι όταν κανείς υιοθετεί έστω και λίγο την ατζέντα της ακροδεξιάς, την ενισχύει. Στο τέλος της ημέρας, οι πολίτες, αν είναι να επιλέξουν, θα επιλέξουν κάτι που είναι original και όχι γιαλαντζή. Το είδαμε αυτό και στην Ελλάδα, με την άνοδο της Χρυσής Αυγής. Το είδαμε και στην Ελλάδα, όταν η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας, κ. Σαμαρά τότε, υιοθέτησε πλήρως την ατζέντα της ακροδεξιάς στον αυταρχισμό, στην καταστολή, στις επαναπροωθήσεις στο Αιγαίο, σε κρίσιμες συσκέψεις για την αντιμετώπιση της μεταναστευτικής κρίσης, διεθνής συσκέψεις, η αναφορά ήταν ότι στην Ελλάδα έχουμε τόση ανεργία όσοι ακριβώς αριθμητικά είναι και οι μετανάστες που ζουν εδώ. Όταν λοιπόν κάνει κανείς παραχωρήσεις στο ιδεολογικό πεδίο, στο πεδίο της πολιτικής ατζέντας, στην ακροδεξιά ρητορική, και νομίζω ότι αυτό το κάνει για να εμποδίσει, για να μειώσει τις δυνάμεις και να εμποδίσει την επέλαση της ακροδεξιάς, στην πραγματικότητα έχει το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα. Έλεγα όμως ότι χθες είχαμε μια συμφωνία που δίνει τη δυνατότητα μιας ενιαίας αντιμετώπισης της προσφυγικής κρίσης. Και έχει ως βάση της το, μετά από πολύ μεγάλη επιμονή και απέτηση και της Ελλάδας αλλά και άλλων χωρών, πρέπει να το ομολογήσω αυτό, έχει ως βάση της η συμφωνία που γράφτηκε χθες στο επίσημο χαρτί, έχει ως βάση της την αναφορά στο ευρωπαϊκό κεκτημένο και στο διεθνές δίκαιο. Θα ήταν αυτονόητο αυτό που λέω σε άλλες συνθήκες, σήμερα όμως δεν είναι. Πυρήνας της
λογικής αυτής της συμφωνίας αυτής είναι η οργανωμένη επανεγκατάσταση προσφύγων από την Τουρκία και παράλληλα η μετεγκατάστασή τους από την Ελλάδα σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και βασικός στόχος η κατάργηση των παράτυπων και επικίνδυνων δρόμων των προσφυγικών ροών μέσα από το δίκτυο των διακινητών στο Αιγαίο και ταυτόχρονα η δημιουργία μιας νόμιμης και ασφαλής οδού. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι επιδίωξή μας ήταν αυτή η νόμιμη και ασφαλής οδός να είναι ακόμα μεγαλύτερη και πιο σταθερή αριθμητικά και ποιοτικά. Ωστόσο πρέπει να λάβουμε υπόψη μας το γεγονός ότι η βασική αντίθεση εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ανάμεσα στις χώρες και στις δυνάμεις που αναγνωρίζουν ως κοινό κεκτημένο την αλληλεγγύη και τον διαμερισμό των βαρών και σε αυτές που έχουν μια αλακάρτ προσέγγιση στους κοινούς κανόνες. Σε αυτές λοιπόν που θεωρούν ότι πρέπει η Ευρώπη να σηκώσει την ευθύνη της προσφυγικής κρίσης και να δεχθεί πρόσφυγες και σε αυτούς που λένε ούτε ένας πρόσφυγας δεν πρέπει να περάσει. Βεβαίως υπάρχουν πολλοί που καλοπροαίρετα κάνουν κριτική λέγοντας ότι η προσπάθεια να υλοποιηθεί αυτή η συμφωνία θα είναι δύσκολη και ότι υπάρχουν ακόμα πολλά σημεία που χρήζουν αποσαφήνισης. Σύμφωνοι. Ωστόσο, θα σας καλούσα να αναλογιστείτε πού θα βρισκόμασταν εάν δεν καταλήγαμε χθες σε μια συλλογική απόφαση που θα περιελάμβανε την συνεργασία με την Τουρκία. Θα είχαμε εγκαταλείψει οριστικά κάθε εναλλακτική διέξοδο στη λογική των μονομερών αποφάσεων και στον ντόμινο των επιπτώσεων που αυτές δημιούργησαν. Οι συνέπειες όμως τότε θα ήταν οδυνηρές πρώτα απ' όλα για τους ίδιους τους πρόσφυγες που θα παρέμειναν και θα αυξάνονταν ο αριθμός τους εγκλωβισμένοι στην ενδοχώρα της Ελλάδας και έρμεο στα χέρια των διακινητών. Και βεβαίως, ακόμα πιο οδυνηρές θα ήταν οι συνέπειες για τις χώρες πρώτης υποδοχής και κυρίως για την Ελλάδα. Θα μετατρέπονταν οι χώρες αυτές, σήμερα η Ελλάδα, αύριο ενδεχομένως η Ιταλία, σε δυνάμει αποθήκες ψυχών. Γι' αυτό σε αυτές τις συνθήκες νομίζω ότι η χθεσινή απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ένα σημαντικό βήμα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, έχοντας την εμπειρία, επιτρέψτε μου και ένα βιωματικό τόνο, πολύ έντονη, και από την διαχείριση της οικονομικής κρίσης στην πιο ακραία της εκδοχή, αλλά και από την διαχείριση της προσφυγικής κρίσης σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Νομίζω ότι ένα συμπέρασμα είναι βέβαιο. Ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι. Η Ευρώπη πρέπει να αλλάξει ρότα, να αλλάξει κατεύθυνση. Δεν μπορεί να κρατά ανοιχτά τα σύνορά της σε αδιέξοδες πολιτικές που διευρύνουν τις κοινωνικές ανισότητες, στις πολιτικές της λιτότητας και κλειστά τα σύνορά της στους κατατρεγμένους ανθρώπους που ψάχνουν να βρουν ελπίδα και σανίδα σωτηρίας. Και νομίζω ότι πρόκειται για μια θεμελιώδη αντίφαση η οποία αποδυναμώνει το ηθικό αίρισμα της ευρωπαϊκής ενοποίησης αλλά και την ίδια τη συνοχή της Ευρώπης. Και είναι οι κυρίαρχες πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης που σήμερα γεννούν και αναπαράγουν αυτή την αντίφαση. Μια Ευρώπη πολιτικά αδύναμη να διαχειριστεί με αλληλεγγύη και αποτελεσματικότητα τις κρίσεις που τη δοκιμάζουν δεν έχει μέλλον. Και απέναντι στον αποκρουστικό εφιάλτη της ακροδεξιάς και του νεοναζισμού,
οι προοδευτικές και αριστερές κοινωνικές και πολιτικές δυνάμεις της Ευρώπης, ο κόσμος της διανόησης και του πολιτισμού, αλλά και οι κοινωνικοί φορείς, οι συνδικαλιστικές οργανώσεις, η ριζοσπαστική αριστερά, η πολιτική οικολογία, οφείλουμε να ορθώσουμε ένα κοινό μέτωπο, ένα δημοκρατικό ανάγχωμα. Και νομίζω ότι βρισκόμαστε μπροστά σε κρίσιμες επιλογές. Είτε η Ευρώπη θα επανιδρυθεί στη βάση των ιδρυτικών της αρχών, του ανθρωπισμού, της δημοκρατίας, αλληλεγγύης, της κοινωνικής δικαιοσύνης και συνοχής, αλλά και της πολιτικής ισοτιμίας μεταξύ των κρατών μελών, ή αλλιώς δεν θα προχωρήσει για πολύ ενωμένη. Είτε με κοινές πολιτικές δημοσιονομικής αλληλεγγύης και αναδιανομής, αλλά και με πολιτικές που εμπεδώνουν την κοινωνική Ευρώπη, θα άρουμε τις πολλαπλές εσωτερικές, ταξικές και πολιτικές διαιρέσεις της, είτε θα συνεργήσουμε στον εκφυλισμό της ως συλλογικού εγχειρήματος σε βάρος των λαών της και προς όφελος δυστυχώς των δυνάμεων της εθνικιστικής αναδίπλωσης. Προχθές στο Συμβούλιο, ο Σουηδός Πρωθυπουργός πρότεινε στα συμπεράσματα που αφορούσαν την πορεία της οικονομίας να συμπεριληφθεί μία μικρή πρόταση που αναφέροντας την ανάγκη ανάληψης πρωτοβουλίας από την Κομισιόν ώστε να διαμορφώσει συνθήκες συνένεσης στην προοπτική δημιουργίας ενός πυλώνα κοινωνικών δικαιωμάτων για ένα δίκαιο σύστημα αγοράς, στην αγορά εργασίας και για το κράτος πρόνοιας. Και στην πρόταση αυτή αμέσως άρχισαν αρκετοί συνάδελφοί μου, ο ένας μετά τον άλλον, να παίρνουν το λόγο και να εκφράζουν την αντίδρασή τους, σχεδόν αλλεργική αντίδραση θα έλεγα, σε αυτές τις έννοιες, σε αυτές τις λέξεις. Ζήτησα το λόγο όχι μόνο για να υποστηρίξω ανεπιφύλακτα την πρόταση, αλλά και για να τους επισημάνω ότι αντιδρούν αλλεργικά σε ό,τι ακριβώς συνιστά το ευρωπαϊκό κοινωνικό κεκτημένο. Κοινωνικά δικαιώματα, δίκαιη αγορά εργασίας, κράτος πρόνοιας. Αλλά δυστυχώς στο λεξιλόγιο της σημερινής Ευρώπης υπάρχει μόνο η έννοια, κυρίαρχη, η έννοια της ανταγωνιστικότητας. Η Ευρώπη πρέπει να απεμπλακεί από την νεοφιλελεύθερη αντίληψη περί ανταγωνιστικότητας ως μια διαρκή απορρίθμιση εργασιακών δικαιωμάτων και περιβαλλοντικών προδιαγραφών. Η ανταγωνιστικότητα του όλοι εναντίον όλων για να αποσπάσουμε κάποια καλύτερα μερίδια στην παγκόσμια αγορά. Η ανταγωνιστικότητα ως παίγνιο μηδενικού αρθρίσματος. Διότι όταν προσπαθείς να γίνεις ανταγωνιστικότερος από τον διπλανό σου, δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι προσπαθείς να γίνεις καλύτερος, μπορεί να προσπαθείς να γίνεις χειρότερος ο διπλανός σου. Αντίθετα, αυτό που έχει ανάγκη σήμερα η Ευρώπη δεν είναι να εστιάσει στην έννοια της ανταγωνιστικότητας, αλλά στην έννοια της παραγωγικότητας. Να γίνουμε καλύτεροι όχι από τον διπλανό μας. Να γίνουμε όλοι καλύτεροι. Και εμείς και οι διπλανοί μας. Η Ευρώπη έχει σήμερα ανάγκη να ανταπεξέλθει στους κινδύνους από τον αποπληθωρισμό, την εύθραυστη ανάκαμψη της Ευρωζώνης, την άνοδο των επιτοκίων στις ΗΠΑ σε συνδυασμό με τα προβλήματα από την επιβράδυση των ρυθμών ανάπτυξης της οικονομίας της Κίνας και των αναπτυσσόμενων χωρών, η Ευρώπη έχει ανάγκη να επενδύσει στην αύξηση της παραγωγικότητάς της και να μοιράσει αυτό το μέρισμα δίκαια στους λαούς της. Και όχι να ανταγωνίζεται η μία χώρα με την άλλη και η τιμένη σε αυτόν τον άκαρπο ανταγωνισμό να είναι πάντα οι εργαζόμενοι. Με τη διαμόρφωση βεβαίως ενός περιβάλλοντος σταθερότητας, με νέες δημόσιες
ευρωπαϊκές αλλά και ιδιωτικές επενδύσεις να επιστρέψει μετά από χρόνια ύφεσης ή στασιμότητας σε μια ατζέντα ανάπτυξης με κοινωνική δικαιοσύνη. Και στην κατεύθυνση αυτή χρειαζόμαστε όχι μόνο κοινά δημοσιονομικά εργαλεία και κοινούς φορολογικούς κανόνες. Χρειαζόμαστε και μια ουσιαστική τραπεζική ένωση. Που τραπεζική ένωση δεν σημαίνει μονάχα το να γίνεται bail-in, όπως το λένε, δηλαδή προγράμματα από όπου πλέον στα προγράμματα διάσωσης θα υπάρχει κίνδυνος στις καταθέσεις. Το αντίθετο. Κοινή Ευρωπαϊκή Τραπεζική Ένωση σημαίνει κοινή ευρωπαϊκή εγγύηση των καταθέσεων, ώστε να αποθαρρυνθεί η μεταφορά καταθέσεων από τις τράπεζες του Νότου σε αυτές του Βορρά, που δημιουργεί ένα ντάμπινγκ μεγάλο στις οικονομίες του Βορρά και του Νότου. Και για όλα αυτά βέβαια χρειαζόμαστε ένα ισχυρό ευρωπαϊκό επενδυτικό πρόγραμμα στις κοινωνικές υποδομές, στην έρευνα, την καινοτομία, τις τεχνολογίες αιχμής, με χρηματοδότηση από ευρωπαϊκούς πόρους. Και βεβαίως αυτό σημαίνει ότι χρειαζόμαστε έναν ισχυρό ευρωπαϊκό προϋπολογισμό. Και για να αντιμετωπίσουμε τις μεγάλες αυτές ανισότητες που έχουν δημιουργηθεί, είναι αναγκαίο ένα έκτακτο επενδυτικό πακέτο για τις χώρες περιφέρειας, ιδίως για τις χώρες του Νότου. Γιατί δεν γίνεται να υπάρχουν ίδια κριτήρια δημοσιονομικής σταθερότητας σε ό,τι αφορά πληθωρισμό, χρέος, αλλά να μην συνεκτιμώνται κοινωνικοί δείκτες, όπως για παράδειγμα υψηλή ανεργία. Χρειαζόμαστε λοιπόν, θα έλεγα με δύο λόγια για να κλείσω την παρέμβασή μου, ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο. Ένα νέο σύμφωνο αλληλεγγύης για την ανάπτυξη, την αναδιανομή και την κοινωνική συνοχή. Και είναι, πιστεύω, ένα στόχος που μπορεί να συσπυρώσει ευρύτερες δυνάμεις. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι το 2015, φίλες και φίλοι, ήταν μια χρονιά δύσκολη, μια χρονιά σταθμός για την Ευρώπη. Η νέα ελληνική κυβέρνηση διαπραγματεύθηκε στεναρά την αναθεώρηση ενός σκληρού προγράμματος ταξικής δημοσιονομικής προσαρμογής, αμφισβήτησε στα ίσια με τοπικά την πολιτική λογική της λιτότητας, αντιμετώπισε όμως τους συνεχείς εκβιασμούς των δανειστών της, που επέβαλαν μια πρωτοφανή χρηματοδοτική ασφυξία και στο τέλος ακόμα και ελέγχους κεφαλαίων. Την τελευταία κυριολεκτικά στιγμή καταφέραμε να έχουμε μια αξιοπρεπή συμφωνία παρά τις προσπάθειες μέρους της ευρωπαϊκής ελίτ να οδηγήσει την Ελλάδα αλλά και την Ευρώπη στο χείλος του γκρεμού. Γιατί φανταστείτε σήμερα με αυτή την προσφυγική κρίση που θα ήταν η Ευρώπη αν είχαν επικρατήσει οι λογικές του Brexit. Στις 12 Ιούλη του 2015 η Ελλάδα και η Ευρώπη άντεξαν, δεν έπεσαν στην παγίδα των πιο ακραίων σεναρίων. Η στάση της κυβέρνησης της αριστεράς στην Ελλάδα άνοιξε ρογμές στο τείχος του νέου φιλελευθερισμού στην Ευρώπη, δεν τον γκρέμισε, άνοιξε όμως ρογμές, έριξε ένα σπόρο, πιστεύουμε και ελπίζουμε να αρχίσει να δίνει καρπούς. Στην Πορτογαλία ήδη έχουμε μια προοδευτική κυβέρνηση με τη στήριξη της αριστεράς, που και αυτή περνάει μεγάλες δυσκολίες και αυτή βρίσκεται στο στόχαστρο νεοφιλελεύθερων δυνάμεων που δεν χαίρονται με την παρουσία της. Στην Ισπανία ελπίζουμε ότι μπορούμε να έχουμε και εκεί μια προοδευτική εξέλιξη. Στην Ιρλανδία μετά τις εκλογές το Sinn Féin είναι ισότιμο συνδιαμορφωτής των πολιτικών εξελίξεων, αλλά και στη Βρετανία υπάρχει στροφή του εργατικού κόμματος προς τα αριστερά με την ηγεσία του Τζέρεμι Κόρμπιν.
Οι πολιτικοί συσχετισμοί στην Ευρώπη λοιπόν είναι μια διαρκής μάχη. Και ο αγώνας για την κοινωνική αλλαγή συνεχίζεται. Πιστεύω λοιπόν ότι το τριήμερο αυτό συνέδριο, για το οποίο αξίζει έπαινος ιδιαίτερος τους διοργανωτές του, αναδεικνύει ένα θέμα και ένα ερώτημα κρίσιμο, που δεν είναι μόνο σημαντικό αλλά και επίκαιρο. Το μέλλον της Ευρώπης, το μέλλον της αριστεράς. Πραγματοποιείται σε μια στιγμή στην οποία ευρύτερες κοινωνικές και πολιτικές δυνάμεις αναζητούν προοδευτική διέξοδο στην τριπλή κρίση της Ευρώπης. Και υπ' αυτή την έννοια θα έλεγα ότι έρχεται να απαντήσει όχι σε ένα υπαρξιακό ερώτημα για την αριστερά, αλλά σε ένα υπαρξιακό ερώτημα για την ίδια την προοπτική, την ευρωπαϊκή προοπτική, την προοπτική της Ηπείρου μας, που ανέδειξε σημαντικές κοινωνικές κατακτήσεις μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και αυτές τις κοινωνικές κατακτήσεις δεν πρέπει να τις αφήσουμε να πάνε χαμένες. Στη μεγάλη αντιπαράθεση για την υπεράσπιση των μεγάλων ουμανιστικών αξιών, πρέπει να δώσουμε τη μάχη στην πρώτη γραμμή και είμαι βέβαιος ότι όλοι όσοι βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα θα τη δώσουμε αυτή τη μάχη στην πρώτη γραμμή. Σας ευχαριστώ.